walking down the street, pretty woman, kind of like to me, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Σ' αγαπώ. Για σένα όλα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θέλω να σου πω ότι είναι και η πρώτη φορά που στην κάμερα 2 Ναι. έχει τοποθετηθεί μία κατακόκκινη καρδιά. Από τον Νίκο. Από τον Νίκο Χατζιαγγελή. Πολλά φιλιά, Νίκο! Θα μου τον αναστατώσεις και θα μπερδέψει όλες τις κάμερες. Δεν έχει ανάγκη καμία. Ήθελε να βγάλουμε την εκπομπή από το κοντρόλ σήμερα. Γιατί δεν το κάναμε. Είναι και όμορφο. Σήμερα τον είδα, έχει βάλει τα καλά του. Νίκο, Ορίστε, Νίκο. Εν τω μεταξύ, Τατιάνα, κάνεις αυτό το πρόλογο για τα πούνια και λέω έρε να κατέβω τώρα αυτές τις σκάλες και να πέσω κάτω. Θέλω να σου πω ότι αυτό σκεφτόμαστε όλους όταν κατεβαίνουμε σκάλες με τα κούνια στην τηλεόραση. Αυτές οι σκάλες παντού. Γιατί στο Ντάνσκι νομίζω είχες Είχα μια βοήθεια. Ναι, μια βοήθεια να έχεις μια ασφάλεια. Οι σκάλες ήταν σκάλες. Εδώ όμως είχα τα αγόρια με τα τριαντάφυλλα και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρεις, σκεφτόμουν πριν έρθεις σε αυτή τη διαδρομή και σκεφτόμουν μέσα σε όλα και τη διαδρομή της ωριμότητας. Δηλαδή πώς σε γνώρισα κοριτσάκι, Ναι. ελαφάκι, γιατί εσύ έχεις αυτό και ακόμα το έχεις. Το έχω. Το έχεις, απλώς είναι πιο σεξι τώρα γιατί έχει μπλεκτεί το αθώο το βλέμμα, έχει μπλεκτεί με το σεξι βλέμμα της γυναίκας, το θηλυκό, το οποίο είναι, ξέρεις, θανατηφόρο αυτό όλο το πακέτο. Λες να το έχω. Το έχεις. Όταν σε γνώρισα εγώ όμως, ήσουν ένα κοριτσάκι που αυτό το οποίο εξέπεμπες ήταν αυτό. Ένα ήθος, μια αθωότητα, μια τρυφερότητα, ένα τελικάτο πλασματάκι. Τι θυμάσαι αυτή την εποχή καθόλου? Ναι, και τη θυμάμαι με μεγάλη νοσταλγία. Δεν είναι βέβαια και τόσο παλιά. Το 2007 είναι, όμως νιώθω πως έχουν περάσει περισσότερα χρόνια. Το 7 ήταν τα καλυστέα. Το 2007, ναι. Και ήσουν εσύ εκεί και μου είχες φέρει και γούρι και να ξέρεις πως όλοι μου λένε για αυτή τη συνέντευξη που είχαμε κάνει αμέσως μετά, θυμάσαι. Ήσουν το γούρι μου. Την έχω βρει αυτή τη συνέντευξη. Την έχεις βρει. Για σήμερα. Ναι, είμαστε και οι δύο κάπως, θέλω να σου πω. Εντάξει, ήταν να δικαιολογηθούμε μετά από τα καλυστεία που ήταν πόσες ώρες, αργά το βράδυ. Ναι, ήταν ιδιαίτερη στιγμή αυτή και την είχαμε, την ψάξαμε. Έψαξα και μια άλλη στιγμή που ήταν πολύ γλυκιά. Ήταν η πρώτη συνέντευξη που είχες δώσει. Που τότε σε είχαμε παρουσιάσει ως την κόρη του μπαμπά. Την κόρη του μπαμπά, ναι. Την κόρη του νομικού. Σε είχαμε παρουσιάσει η όμορφη κόρη του νομικού, η κούκλα κόρη του νομικού. Τότε που σε είχαμε, θέλω να σου πω, η δροσοσταλίδα του νομικού. Άκου γιατί ήταν τώρα. και το τραγούδι τότε. Ήτανε το τραγούδι του μπαμπά, Ήταν ναι. η πρώτη παρουσίαση που ήσουν έξω στον κήπο του σπιτιού. Παντρέπομαι να τα βλέπω αυτά. Δεν το έχουμε αυτό όμως, κρίμα. Ευτυχώς, Παναγία μου, ευτυχώς. Εντάξει, αυτά όμως είναι τα παλιά αθώα τρυφερά. Μέσα σε 7 χρόνια άλλαξες και τι νιώθεις ότι έχει αλλάξει σε σένα? Έχω μεγαλώσει λιγάκι, αν και είμαι ακόμη... Πόσο είπαμε, παιδιά, 20? 18 σας είπα κι εγώ, τρομάρα μου. Έχω οριμάσει. Νομίζω ότι έχω οριμάσει πριν από την ώρα μου και τότε ήμουνα πιο συναισθαλμένη. Τώρα δηλαδή που με βλέπω πώς ήμουνα τότε, όντως ακόμη δεν έχω περάσει την εφηβεία και φοβάμαι ότι θα μου βγει μεγαλώνοντας. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Αλλά έχω ζήσει πάρα πολύ όμορφες εμπειρίες, πανέμορφες εμπειρίες. Άλλες πιο όμορφες, άλλες πιο δύσκολες. Όμως μέσα από όλα αυτά νομίζω πως έχει γίνει πια η δρούξισσα που βλέπετε.
Πάμε να κάνουμε μια αναδρομή σε όλα αυτά. Είναι μια αναδρομή από το ξεκίνημά σου μέχρι το σήμερα. Έχω πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Γοήτευσε ως λαμπερή οικοδέσποινα του Dancing with the Stars. Καλησπέρα σε όλους σας! Καλώς ήρθατε στο πιο ερωτικό Dancing with the Stars. Επιβιβάστηκε στην κινηματογραφική λιμουζίνα και έγινε το μήλον της έρηδος ανάμεσα σε δύο άντρες. Από ποιο μέρος της Γαλλίας είσαι, Κολέτ? Από τη Λιμός. Είμαι μια λιμουζίνα. Οι κυρίες από τη Λιμός ονομάζονται λιμουζίνες. Για τα μάτια της, ως ωραία Ελένη, ξεκίνησε ο Τροϊκός πόλεμος στη θεατρική σκηνή του Παλάς. Κρατούμε στη ψυχή μου χιλιάδες περιστέρια. Και η καρδιά μου στέκεται. Η Δούκισσα Νομικού συμπληρώνει με τον καλύτερο τρόπο την τηλεοπτική παρέα του Θέμου Αναστασιάδη και του Βαγγέλη Περί. Απόψε, βράδυ Τετάρτης, σας περιμένω στο γνωστό μέρος. Στο Όλα Τρέλα. Ας ξεκινήσει ο χορός. Όχι, αυτό είναι από άλλο. Η αμερικάνικη έκδοση θρυλικού περιοδικού την επέλεξε και τη συμπεριέλαβε στις 45 ωραιότερες γυναίκες του κόσμου. Χαμηλών τόνων, η Δούκισσα Νομικού δεν της αρέσει να την ταυτίζουν με ταμπέλες του τύπου παρουσιάστρια, μοντέλο, ηθοποιός. Σύμφωνα με πρόσφατη συνέντευξή της στο γνωστό κριτικό του κινηματογράφου Δημήτρη Δανίκα, η όμορφη Δούκισσα περιγράφει τον εαυτό της ως ένα απλό κορίτσι που κατάγεται από τον Πειραιά, σπούδασε στην ΑΣΟΕ και σε λίγο καιρό ορκίζεται και παίρνει το πτυχίο της. Μάλιστα, όπως του είπε, για να βγάλει το ψωμί της, δούλεψε στο παρελθόν και ως γκαρσόνα. Τα παιδικά της χρόνια ήταν όμορφα και ανέμελα. Για τον πατέρα της Νίκο Νομικό, η Δούκισσα είναι η πριγκίπισσα της καρδιάς του, η μούσα στα τραγούδια του. Μικρή μου αγάπη, μπροσοστάλια μου. Η μητέρα της, όπως έχει δηλώσει, είναι το πρότυπό της, η αφανής ηρωίδα της οικογένειας. Μεγάλη της αδυναμία είναι ο αδελφός της Νικήτας που έχει σπουδάσει ναυτιλιακά. Τη Δούκισσα Νομικού τη γνωρίσαμε μέσα από τα καλλιστεία του Αντένα όταν στέφθηκε στα Ρελάς. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη. Ευχαριστώ πολύ όλους. Ευχαριστώ πολύ. Καθιερώθηκε στο χώρο της μόδας ως μοντέλο πρώτης γραμμής. Μετά ακολούθησαν εξώφυλλα σε μεγάλα περιοδικά, ενώ η τηλεόραση ήταν το επόμενό της βήμα. Γεια σου. Γεια σου, Λίλια. Τι κάνεις? Τι λένε, ερωτόλογα. Την ώρα που σε είδα, έχεις στοιχειώσει και το νου και τη ματιά μου. Για τη Δούκισσα η παρουσίαση του σοου χορού ήταν μία από τις πιο ευχάριστες και δημιουργικές εμπειρίες που έχει ζήσει μέχρι σήμερα. Ήσουν όμως εθέρια, πώς να σε χαρακτηρίσω, ήσουν πολύ αεράτη, πολύ κλασάτη. Για την παρουσία της στο θεατρικό σανίδι, της αρέσει που δεν φοβήθηκε να ρισκάρει, αφού κάθε φορά προσπαθεί να δίνει τον καλύτερό της σε αυτό, ακολουθώντας πιστά τις σκηνοθετικές οδηγίες. Ευχαριστώ πολύ για το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε λίγο στην προκαλιστήρια εποχή, να σε πάω και ακόμη πιο πριν. Ναι. Εσύ έδωσες, μπήκες στην ΑΣΟΕ, μετά ήθελες να δουλέψεις. Έχω διαβάσει σε συνέντευξή σου. Ναι, ήθελα να δουλέψω, γιατί με το που έγινα 18 ένιωσα πως πλέον είμαι μεγάλη, πρέπει να πάρω τη ζωή στα χέρια μου και ήθελα να βγάζω τα δικά μου χρήματα. Δεν έβρισκα άλλο τρόπο και ο πιο εύκολος ήταν να πάω στην καφετέρια της γειτονιάς μου και να ζητήσω δουλειά. Θυμάμαι που είχαν παρεξενευτεί κιόλας εκεί, γιατί με κοιτούσαν καλά-καλά που ήμουν ένα μικρό κορίτσι και μπαίνω μέσα και λέω «Γεια σας, τι κάνετε?» Ντρεπόμουν κιόλας, φυσικά πάρα πολύ. Λέει «Καλά», λέω «Ποιος είναι υπεύθυνος?» Μου λένε «Είναι στο άλλο κατάστημα». Πάω στο άλλο μαγαζί, λέω «Γεια σας, θέλω να δουλέψω, χρειάζεται κάποιο άτομο?» Μου λέει «Τι μπορείς να κάνεις?» Λέω «Από υπεύθυνη καταστήματος μέχρι βοηθό σερβιτόρου». Μου λένε «Οκ, αφού έρχεσαι και το ζητάς, σε προσλαμβάνω». Και άρχισα να δουλεύω και μου άρεσε τόσο πολύ. Δηλαδή, σέρβιρες καφέ?
Όχι, εγώ ήμουν η βοηθός, Τατιάνα. Η βοηθός εγώ τα μάζευα, σκούπιζα τα τραπέζια, πήγαινα τα σάκια. Αυτά. Αυτό για πόσο καιρό το έκανα? Αυτό το έκανα το καλοκαίρι, μέχρι να ξεκινήσουν τα μαθήματα στην ΑΣΟΕ για 3 μήνες. Απλά το θέμα είναι ότι μετά μου άρεσε που ήμουν ανεξάρτητη και ήθελα να βρω τρόπους να μαζεύω το δικό μου χαρτζηλίκι, να έχω τα δικά μου χρήματα. Δεν μπορούσα να συνεχίσω να δουλεύω στην καφετέρια και έτσι σιγά σιγά άρχισα να κάνω μερικές φωτογραφίσεις. Η μία φωτογράφηση έφερε την άλλη και μετά ήρθαν τα καλλιστεία. Κοίταξε, η δουλειά είναι εμπειρία. Ναι. Το να δουλέψεις για όσο το κάνεις. 1 μήνα, 2-3 μήνες, όσο χρειαστεί. Το να δουλέψεις σε μια τέτοια δουλειά, καταλαβαίνεις από νωρίς τι γίνεται εκεί έξω, πώς δουλεύει ο κόσμος, πόσο σκληρό είναι το να βγάλεις το μεροκάματό σου, να βγάλεις το ψωμί σου. Και είναι και προς τιμήν των γονιών σου, που παρόλο που δεν είχες ανάγκη από χρήματα, δηλαδή δεν υπήρχε οικονομική ανάγκη για να εργαστείς ως σερβιτόρα, που και σε άφησαν να το κάνεις, αλλά και το έκανες κι εσύ. Στα καλλιστεία πώς βρέθηκες? Στα καλλιστεία... Δηλαδή πώς μπήκες στο χώρο του modeling, των φωτογραφίσεων? Όταν είδαν οι δικοί μου ότι πλέον με την ΑΣΟΕ τα πάω πολύ καλά. Ήμουνα φοιτουκλάκι. Στο πρώτο έδρανο, κανονικά, με τις σημειώσεις μου, πήγαινα, έπαιρνα πάρα πολύ καλούς βαθμούς. Και με έβλεπαν ότι θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό. Μου είπαν ότι ήξεραν την Κρίστη και ξεκίνησα από την Κρίστη. Έκανα κάποια μαθήματα εκεί και μετά μέσω της Κρίστη πήγα στα καλλιστεία. Σχολή μοντέλων ναι. της Κρίστη. Οπότε ξεκίνησες, έκανες κάποιες φωτογραφίσεις και μέσω της κυρίας Κρίστη πήγες στα καλλιστεία. Εσύ με το που μπήκες στα καλλιστεία, με το που βγήκαν οι υποψηφιότητες, θυμάμαι, και είχαμε δει τις φωτογραφίες σου, λέγαμε όλοι εντάξει, αυτή θα βγει στα ρελάς. Και το λέγαμε γιατί μερικά πράγματα δεν κρύβονται, την ομορφιά δεν μπορείς να την κρύψεις. Υπήρχαν και άλλα πολύ όμορφα κορίτσια, νομίζω, το 2007. Το 2007 υπήρχαν ωραία κορίτσια, αλλά δεν υπήρχε το κορίτσι. Όταν λοιπόν είδαμε τις φωτογραφίες, λέμε, καλά, αυτή έχει βγει στα ρελάς με τα 1000. Εσύ το είχες καταλάβει αυτό τότε, είχες καταλάβει ότι εκεί πήγαινε το πράγμα? Εγώ επειδή άκουγα διάφορους να λένε ότι η Δούκισσα ή η κόρη του νομικού, κάπως στεναχωριόμουν, γιατί έλεγα τώρα μην νομίζουν ότι αν είναι να βγω δεν θα βγω με την αξία μου. Και θυμάμαι πως υπήρχαν κάποιες εκπομπές που πολύ έντονα λέγανε ότι η Δούκισσα και εμένα όλο αυτό με είχε τρομάξει και τους είχα πει ότι θέλω να σταματήσω, ότι δεν μου άρεσε. Δεν ήξερα κιόλας, όλο αυτό το παιχνίδι με τη δημοσιότητά μου ήταν εντελώς άγνωστο, γιατί και ο πατέρας μου, ναι μεν τραγουδιστής, ποτέ δεν μας επηρέαζε με όλο αυτό το θέμα που λέγεται δημοσιότητα. Οπότε είχα σκεφτεί 2-3 φορές να σταμάταγα, αλλά μετά όχι. Λέω, πάμε και ό,τι να γίνει, ας γίνει. Πας λοιπόν. Πάω λοιπόν. Ήσουν κι εσύ εκεί, εκείνο το βράδυ. Εκείνο το βράδυ, ναι. Το όμορφο. Όταν ήρθε η στιγμή της στέψης και άκουσες το όνομά σου. Εκεί, όπως φαίνεται και από το πρόσωπό μου όταν βλέπω αυτά τα πλάνα, ξαφνιάστηκα πάρα πολύ και πανικοβλήθηκα. Γιατί αν θυμάσαι καλά, έπρεπε η νικήτρια να φύγει σε 5 ώρες να πάει στο Μεξικό. Έπρεπε όλες να είχαμε ετοιμάσει τα πράγματα, δεν είχα ετοιμάσει τίποτα. Γιατί δεν είχες ετοιμάσει, βαλίτσα? Πολύ γρουσούζικο, βρες, Τατιάνα, να ετοιμάσεις κάτι για το ενδεχόμενο ότι μπορεί και να κερδίσεις. Πιστεύω πολύ εγώ στις ενέργειες, στο μάτι, σε όλα αυτά. Οπότε δεν είχα κάνει τίποτα τέτοιο. Και εκείνη τη στιγμή λέω, Παναγία μου, έχω να φτιάξω πράγματα, είναι αργά, είμαι κουρασμένη, τι θα κάνω. Φοβόμουν πού θα πάω μόνη μου στο Μεξικό. Πρώτη φορά τα ταξίδευα μόνη μου. Ήτανε το άγνωστο. Ήτανε μια ξαφνική τεράστια αλλαγή στη ζωή σου μέσα σε μια νύχτα. Μέσα σε μια νύχτα, ναι. Αλλά τα άλλαξε όλα. Έφυγα κατευθείαν, δεν είχα καταλάβει τίποτα. Δηλαδή στο Μεξικό δεν έβλεπα τι γινόταν στην Ελλάδα. Ήτανε πολύ ωραία και τώρα που τα σκέφτομαι νιώθω πως είμαι πολύ τυχερή για όλα αυτά. Έχουν έρθει πολύ ομαλά. Έχω περάσει πολύ ωραία όλα αυτά τα χρόνια. Είμαι πολύ χαρούμενη. Σε βλέπω τότε και είναι αυτό το οποίο έχουμε ζήσει όλοι σε παλιές φωτογραφίες ή βίντεο. Εντάξει, το καστανό τραγικό, το βλέπετε όλοι. Όχι μόνο, δεν είναι το καστανό. Η γυναίκα
όταν λίγο οριμάσει και φύγουν τα μαγουλάκια της παιδικότητας και φύγει η πολύ παιδικότητα από το πρόσωπο, ομορφαίνει. Γίνεται ακόμη πιο όμορφη. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό που είχες εκεί είναι ότι ήσουν ένα παιδάκι. Ένα μικρό παιδάκι ήσουνα. Που έφυγε όλο αυτό το παιδί και έγινε σε λίγα χρόνια, μεταμορφώθηκε σε γυναίκα και αυτό είναι αυτό το ακαταμάχητο, ας πούμε, που προκύπτει. Που προκύπτει από αυτό. Πάντως, θυμάμαι πολύ καλά πόσο έτρεμε η καρδούλα μου τότε. Το ίδιο τρέμει και τώρα, το ίδιο τρέμει κάθε φορά. Αλήθεια. Έχω την ίδια αγωνία. Ναι, δεν φεύγει αυτή η αγωνία. Θα φύγει ποτέ. Επειδή το έχω κι εγώ λίγο αυτό, δύσκολα φεύγει. Δύσκολα φεύγει. Αυτό το οποίο θα δούμε τώρα με ένα πολύ μικρό απόσπασμα τη συνέντευξη που σου είχα πάρει στην περιβόητη λιμουζίνα, η οποία είναι και επίκαιρη λόγω τη ταινία. Πλάκα-πλάκα. Νοικιάσει μια λιμουζίνα. Αυτό το οποίο παρατήρησα εκτός από σένα είναι πόσα πολλά κιλά έχω πάρει εγώ έκτοτε. Το οποίο θέλω να σου πω για την ηλικία μου είναι καλύτερο. Διότι είναι, ξέρεις, λίγο πιο. Όταν μεγαλώνεις είναι καλύτερο να γεμίσει. Ενώ εκεί είναι. Κάτι χεράκια, αυτό. Θέλω πολύ να δω τα πλάνα. Θέλω να το δεις. Ναι. Στο τρίτο. Έχεις προχωρήσει. Ναι. Άρα του χρόνου λογικά Παίρνω πτυχίο. τελειώνεις. Ναι, δεν χρωστάω και μαθήματα, οπότε λογικά ναι. Με τι θέλεις πραγματικά να ασχοληθείς? Αυτό το έκανες έτσι για το κέφι σου, για την τρέλα σου, για την εμπειρία? Τι θέλεις, τι επάγγελμα θες να ακολουθήσεις? Με ενδιαφέρει πάρα πολύ ο χώρος της μόδας, αλλά με ενδιαφέρει πολύ και ο χώρος της τηλεόρασης. Ποιος ήταν ο πρώτος άνθρωπος που κοίταξες την ώρα της τέψης? Τη μητέρα μου και την είδα να έχει δακρύσει κιόλας και βούρκανα κι εγώ όλο και περισσότερο. Ήταν από δίπλα και ο πατέρας μου που την αγκάλιασε, τη φύλαγε. Δάκρυσε λοιπόν η μανούλα, έτσι, και ο μπαμπάς? Και αυτός. Με την οικογένειά μου, με τους γονείς μου και τον αδερφό μου είμαστε πάρα πολύ δεμένοι. Ο ένας υποστηρίζει τον άλλον, βοηθάει τον άλλον. Σκέφτηκες ποτέ να ακολουθήσεις την δική του πορεία? Όχι, το τραγούδι δεν είναι κάτι που με ενδιαφέρει, να είμαι ειλικρινής. Δεν μου αρέσει βασικά η ζωή ενός τραγουδιστή γιατί είναι μες στη νύχτα και εγώ είμαι περισσότερο άνθρωπος της ημέρας. Μ' αρέσει ο ήλιος, μ' αρέσει να ξυπνάω νωρίς, να έχω πράγματα να κάνω. Τον πατέρα σου πήγαινες, τον έβλεπες, τον τραγουδούσε? Ναι. Έχεις μεγαλώσει δηλαδή κοντά του? Έχεις ξενυχτήσει γι' αυτόν? Ναι, έχω ξενυχτήσει για αυτόν, αλλά και αυτός έχει ξενυχτήσει για μας. Πολλές φορές δεν έχει κοιμηθεί μετά τη δουλειά, άμα τον χρειαζόμασταν, άμα θέλαμε τη συμβουλή του, καθόταν εξάγνυπνος και μας βοηθούσε. Πρέπει να σου έχει πολύ μεγάλη δυναμία. Ναι, μου έχει. Αλλά και στον αδερφό μου. Αλλά εγώ, επειδή είμαι η μικρή του κόρη, ίσως γι' αυτό. Η μικρή του πριγκίπισσα. Ναι, έτσι με λέει. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place. Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου. Εντάξει, αυτά τα πλάνα μερικές φορές είναι καλό να καίγονται. Γιατί, παιδί μου? Εντάξει, με το φόρο, με το στέμμα, μέσα στη λιμουζίνα, ωραίες εκδοχές. Εντάξει, θέλω να σου πω ότι όλοι μας, όταν βλέπουμε παλιές μας φωτογραφίες, κάπως αισθανόμαστε. Αλλά εγώ τα βρίσκω υπέροχα αυτά τα πλάνα. Γιατί είναι τα πλάνα της, αν θέλεις, παιδικής αθωότητάς σου και ο τρόπος που μιλάς και ο τρόπος που στέκεσαι είναι αυτό. Βλέπεις ένα παιδάκι. Από το παιδάκι, λοιπόν, θα σε πάω. Μάλιστα. Παναγία μου. Σε αυτό που είσαι σήμερα, το οποίο το περιγράφει ο Δημήτρης Δανίκας. Ναι. Δεν υπάρχει. Αυτό που είσαι σήμερα, λοιπόν, είναι ο Δανίκας. Τώρα το λέω για τα παιδιά τα οποία ενδεχομένως δεν διαβάζουν την εφημερίδα Τα Νέα ή μπορεί να μην ξέρουν τον κύριο Δανίκα που θα έπρεπε. Ο κύριος Δανίκας είναι, τώρα γράφει στο πρώτο θέμα πια, ο κύριος Δανίκας είναι κριτικός κινηματογράφου, από τους πιο γνωστούς, τους πιο παλιούς.
και ο οποίος συνάντησε τη Δούκησα Νομικού, γιατί η Δούκησα παίζει σε μια ταινία, τη Λιμουζίνα, για την οποία θα μιλήσουμε σε λίγο, και της πήρε συνέντευξη. Ναι. Αυτό που θα διαβάσω λοιπόν είναι... Ο πρόλογος, τον πρόλογο θα διαβάσεις. Εντάξει, είμαι έτοιμη για τον πρόλογο. Είναι ο πρόλογος της συνέντευξης. Γράφει ο κύριος Δανίκας. Το φόρεμα κολλημένο στη σάρκα της. Η σάρκα της είναι, είπαμε, κριτικός κινηματογράφου. Η σάρκα της κολλημένη στους χυμούς της. Και η χυμή της κολλημένη στην οσυρή φαντασία μου. Το στόμα μου έχασκε. Η ανάσα μου επιταχύνθηκε. Το μόνο που πρόλαβα να πω στον εαυτό μου ήταν «Θεέ μου, αυτός ο... Ρος θα με στείλει στην κόλαση μια ώρα αρχίτερα». Και πριν ανοίξω το στόμα μου για να συστηθώ, ακούω την οπτασία να λέει έτσι ακριβώς. Κυρία Δανίκα, δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι που σας βλέπω από κοντά. Έτσι του είπα. Αυτό ήταν. Πετάχτηκα. Μαζί μου πετάχτηκαν οι πούδρες στο μακιγιάζ και ό,τι είχε απομείνει από μαγιά. Πετάχτηκα για να συνέλθω από την ηλεκτρική εκένωση. Και όρμησα, διακριτικά, να την ασπαστώ 3 φορές. Στα μάγουλα. Γιατί 3? Έτσι κάνει πάντα. Ρώτησε. Α, το ρώτησα, ναι. Για να ξεχωρίζουμε, απάντησα. Η συνέχεια μοιάζει με κομεντί και λοιπά και λοιπά. Αφού λοιπόν... Είναι εξαιρετικό. Και περιγραφικό. Θα έλεγα. Όταν διάβασες το κείμενο, πώς ένιωσες? Εντάξει, λίγο... Συστολή. Λίγο το διάβασα και λέω, όπα, να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η συνέντευξη, ναι. Αλλά στο τέλος... Εντάξει. Θα το διαβάσω το τέλος. Καθώς λοιπόν εξελίσσεται η συνέντευξη, ο Δανίκας φαντασιώνεται τη Δούκησα ξαπλωμένη στο κρεβάτι γυμνή, λέει και λεπτομέρειες, τη φαντασιώνεται σαν διάφορες ηρωίδες του ποιοτικού κινηματογράφου πάντα. Και αρχίζει να τις κάνει σεξουαλικές ερωτήσεις. Αλλά η Δούκησα... Μασάε. Εντάξει, εγώ ξαφνιάστηκα πολύ, γιατί τον Δανίκα τον ξέρω, τον διαβάζω, τον παρακολουθώ. Έχει πάρει συνεντεύξεις από τους μεγαλύτερους stars στο εξωτερικό. Δεν περίμενα ότι θα έπαιρνε μια συνέντευξη επειδή έπαιξε σε μια ταινία. Και το γεγονός ότι έπαιξε σε μια ταινία ακόμη δεν έχει κάτσει καλά στο μυαλό μου, δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Οπότε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά και τρακ τον υποδέχτηκα να κάνουμε τη συνέντευξη. Και μάλιστα στο τέλος του λέω, τώρα εσύ είσαι ικανοποιημένος. Είσαι και μου λέει, μην ανησυχείς, θα είναι όλα φανταστικά. Στο τέλος χάρηκα πάρα πολύ. Θα σου γράψω και χάρηκα πάρα πολύ, λέει στο τέλος. Ναι, στο τέλος σου λέω, εντάξει, πήγαν όλα καλά. Αφού λοιπόν αυτός κάνει μία συνέντευξη και αυτός τώρα φαντασιώνεται στη συνέντευξη και την κοιτάει και χάνεται στο γαλάζιο των ματιών της και αρχίζει και φτιάχνεται τέλος πάντων και σκέφτεται και φαντασιώνεται. Η συνέντευξη κλείνει. Φεύγοντας, είδα να με ακολουθεί η δική μου μούτζα. Πήγα να επιβεβαιώσω τις φαντασιώσεις μου και κατέληξα να κουβεντιάζω με μία μαθήτρια του Παρθεναγωγείου. Να, μπιπ. Έτσι είναι ο επίλογος της συνέντευξης. Τι του είπες? Τίποτα. Να, διαβάσει την συνέντευξη, μάλλον δεν ήμουν αυτό ακριβώς που περίμενε και που φανταζόταν. Είχε δει την Κολέτ στην ταινία και η Κολέτ είναι λίγο πιο... Είναι διαφορετική από εμένα, πάρα πολύ. Πιστεύει πολύ στον εαυτό της, είναι ένα πιο ερωτικό πλάσμα, φλερτάρει, διεκδικεί αυτό που θέλει, δοκιμάζει τους άντρες. Καμία σχέση. Προφανώς περίμενε λίγο να τον φλερτάρεις, λίγο να του νιαωρίσεις, να σταυρώσεις τα πόδια σου με τρόπο. Μπορεί, δεν ξέρω. Εντάξει, έχει και απίστευτο χιούμορ. Ναι. Έχει απίστευτο χιούμορ ο Δανίκας. Και τέλος... μου κάνει εντύπωση που έκανε τόση αίσθηση αυτή η συνέντευξη. Μου λέει, είχα πάει στο Βερολίνο και μου λένε για αυτή τη συνέντευξη. Εννοείται πως πήρα κατευθείαν και τον ευχαρίστησα. Η φωτογραφία που δείξαμε είναι την ώρα της συνέντευξης. Ναι, είναι την ώρα της συνέντευξης. Όπου ο Δανίκας δεν φαίνεται να σε κοιτάει πάντως στα μάτια. Στα μάτια με κοιτάει η Τατιάνα.
Στα μάτια την κοιτάει. Μάλλον είναι η φωτογραφία Η φωτογραφία. διαλεγμένη από τις πολλές. Ναι.